όλα έτοιμα. Εδώ στο πλουστό των άλλων λιωσίων. Όλα έτοιμα για το τσάμπολ. Γκάνερ Σαν Αντώνιο. Στο 3-1 και οι δύο ομάδες. Στο 2-2. Αστοχιό στο πρώτο. Ο Καλογιαννίδης. Πολύ ωραίο στυλ. Να τονίσουμε. Τα πρώτα αφήματα που βλέπουμε. Μπάλα στο σίδερο εκ νέου. Ο Παναγιώτης συστημένη και την μπάλα στα χέρια. Για δύο, ευστοχώς. Τρία το σκορ, 7-59. Για τρεις, με ταμπλό από τις 45 μοίρες. Ο Χάρντεν κάνει κάτι τέτοια. Έτσι είναι εδώ τη μπάλα οι φιλοξενούμενοι. Θα γίνει 2-5. Νέο καλάθι 2 πόντων για τους φιλοξενούμενους. Καλά, πηλή. Συγχαρητήρια. Δεν θα καταφέρουν να μεγαλώσουν την απόσταση που χωρίζει τις δύο ομάδες. Σαν Αντώνιο. Μπάλα στα χέρια του Πανιά. Εκείνος θα πάρει την προσπάθεια, θα έχει στοχίσει. Μπράβο, πάνω,
κάνει το. 4-5. Άστοχο στη δεύτερη. Επανάληψη. Έδωσε ο ρεφ. Τέσσερα εφτά. Τις δύο εύστοχες βολές του Σταύρου. Ο Ζούρος πάνω στην προσπάθεια θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Άστοχος στην πρώτη. Το 4-7 θα παραμείνει, 3 και 37. Παναγιώτης για 3, μπάλα στο σίδερο. Rebound από τους φιλοξενούμενους. Ο Τζίλος και φύγει. Περίμενε την μπάσα. Αυτή δεν ήρθε ποτέ. Ούτε τώρα ο Καραμάριος δεν κατάφερε να ρίξει τη διαφορά στον πόντο. Έχει κολλήσει το σκορ στο 4-7. Χαμηλό το σκορ σε αυτό το πρώτο δεκάλεπτο. Νευρικές οι δύο ομάδες. Έχουμε τα λάθη για τους φιλοξενούμενους. Ο Σταύρου θα δώσει αέρα 5 πόντων.
Αθηναίο από τον Τζίλο αυτή τη φορά στο 4-11 για πρώτη φορά στους 7 πόντους. Πάμε σε ένα time out 2-23 για το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Τέλος time out. Καλάθι μετά από ώρα. Οι Gunners θα μειώσουν στους 5. 6-11.6-13. Καλάθι, ξανά ζεστάθηκαν οι δύο ομάδες. 12-13. Κόρι μπάουτ από τον Αλέξη. Επίθεση 14 δευτερολέπτων που έγινε φάουλ χαμηλά. Και φάουλ. Δεκα-13. Στους 3 πόντους πλέον η διαφορά. Διαχειρός Ακουμανάκη. Εξαιρετικός. 25-7 για το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Δύο ελεύθερες βολές, μία συμπληρωματική, συγγνώμη, λάθος. Στο συν 5, 7 δευτερόλεπτα, 6, 5, πανέμορφη κίνηση για άλλη μια φορά, δεύτερο συνεχόμενο, Ακουμανάκης και 12-15, τέλος πρώτου δεκαλέπτου, στο συν 3 φιλοξενούμενοι. Πάμε σε μια μικρή διακοπή για να δούμε τι μας επιφυλάσσει η συνέχεια αυτού του ακρός ενδιαφέροντος παιχνιδιού. Όλα έτοιμα. Για το ξεκίνημα του δεύτερου δεκαλέπτου. Το ένα είναι, το ένα.
αστοχή στην πρώτη τους επίθεση. Η Σαν Αντώνιο. Σουδιά 3, συμπάλα στο σίδερο από τον Κωνστακιώτη. Και 4, δεν έχουμε σκορ μέχρι στιγμής. Θα γίνει το λάθος. Παραλίγο νέο Σταύρου. Πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει την μπάλα, δεν θα τα καταφέρει. Αμυντικό από τον Ζούρο. Και από εκεί τον κύριο Κωνστακιώτη. Γίνει νέο λάθος αυτή τη φορά από τον Παναγιώτη. Σταύρου πανέμορφα. Θα δώσει στον... Ο Γκουρογιάννης ήταν αυτός που άφησε την μπάλα στο καλάθι, απλά εστίασα λίγο στο σπρόξιμο που δέχτηκε ο Σταύρου από τον Παπαγεωργίου. Δεν πρόσεξα αν είχε προηγηθεί κάτι. Τέλος πάντων, οι διαιτητές θα ξέρουν αυτά καλύτερα. Για μαρτυρία δεν είδα, οπότε το τι λέω εγώ. Ο Σταύρου σε μια εξαιρετική κίνηση θα κάνει το 12-17. Έχουμε επιτέλους καλάθι, 2 λεπτά από την έναρξη δευτερού δεκαλέπτου. Από χέρι τον Αντώνιο που έχει καταρχή στους γκάνες, 2 δευτερόλεπτα προλαβαίνουν. Είτε με ένα σκριν και ένα κόψιμο προς τα μέσα, Παναγιώτης θα κόπει. Δεν έχουμε επίθεση. Σταύρου για 3, μπάλα στο σίδερο. Αμυντικό από τον Ακουμανάκη. Όποιος θα τρέξει το γήπεδο θα πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει με το αριστερό, δεν θα τα καταφέρει. Ο Αλέξο αμυντικό, σου 3 πόντων από τον Γιαννόπουλο, ούτε τώρα. Γκάνες θέλουν να βγάλουν ενθουσιασμό με τον Παπαγεωργίου, δεν θα τα καταφέρουν. Η μία χαμένη επίθεση διαδέχεται την άλλη. Παπαγεωργίου το αμυντικό. Σου 3 πόντων
Κωστακιώτης ήταν. Καλές οι συνθήκες που τα πραγματοποιήσει, οι προϋποθέσεις. Ο Παγιοργίου ούτε τώρα. Ο Σταύρου βοηθάει και στο κομμάτι το rebound. Σιγά σιγά πραγματοποιεί μια ολοκληρωμένη επίθεση. Θα αφήσει και την μπάλα στο καλάθι. Γρήγορα γρήγορα σε time out. 12-19. 6 και 7 για τον τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Τέλος time out. Στο συν 7 η διαφορά για δεύτερη φορά. Μετά από εκείνο το 4-11. Πάνιας για 3. Αστοχός. Ο Αλέξης καθάρισε το αμυντικό rebound. Με καλάθι, νέο καλάθι. Η Σαν Αντώνιο για πρώτη φορά στο συν 9, στο 12-21. Καραμπέτσος δεν την άφησε την παρακαλά στο καλάθι, ήθελε περισσότερη δύναμη εκεί. Μπαίνουμε σιγά σιγά στα τελευταία, στο δεύτερο μισό της δεύτερης στροφής αναμέτρησης. Σουτ. Ο Παγιοργίου ορίεται. Εντάξει. Πολύ λάθος αντίδραση. Σου τριών πόντων. Την μπάλα στο σίδερο. Την μπάλα από ποιον. Στο μπλε κατσιμπηλιά. Μπάλα χαμηλά στο ψηλό, δεν έχει κανένα πρόβλημα ο Μποχωρίδης να κάνει το 12-23. Καλάθι μετά από ώρα. Το 12-15 έγινε 12-23 και μόλις τώρα μείωσαν στους 9, 14-23 οι Gunners. Ο Κουμανάκης εκεί έχασε ένα φαινομενικά πολύ εύκολο καλάθι. Για τρεις, ούτε τώρα Γουμανάκη στο αριστερό χειράς των Gunners. Το 14-23 θα παραμείνει. Η μπάλα θα έρθει στα χέρια του Μποχωρίδη, ο οποίος αυτή τη φορά δεν κατάφερε να θέσει την μπάλα στο καλάθι. Καλάθι και φάουλ από τον Ακουμανάκη. Δεξί χέρι, ανάποδο χέρι. Δεξί διάδρομο, ανάποδο χέρι. Με το αριστερό. 16-23. Θα έχει δικαίωμα και για μία ελεύθερη βολή και τη δυνατότητα να ρίξει τη διαφορά στους 6. Το σκορ παραμένει 16-23. Πάνω, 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 πάνω.
λεπτά, μπήκαμε στα τελευταία 120 δευτερόλεπτα. Πραγματοποιεί εξαιρετική εμφάνιση. Τρεις. Οκ. Μπάλα από πιο βγήκε έξω. Κατοχή για Gunners. Στάθηκε ο λίγο τυχερός. Κάτω στην μπάλα. Κατέληξε στα χέρια του. Νομίζω τώρα ότι ο Καραμπέτσος την κλείδωσε την τεχνική ποινή. Έχω κάποιους διαιτητές στο μυαλό μου. Δύο δευτερόλεπτα. Πάνιας, προσπάθησε να παίξει με το ψηλό το πικ, το δεν έγινε ποτέ. Θα πάρει την προσπάθεια, όχι υπό τις καλύτερες προϋποθέσεις, παρά λίγο να το βάλει. Ένα δευτερόλεπτο. Τέλος πρώτη μηχρόνου. 16-28. Νομίζω ο Καραμπέτσος πάρα πολλά νεύρα. Εντάξει, αυτό είναι τεχνική ποινή. Τέλος πάντων, πάμε τώρα στο τέλος του πρώτου μηχρόνου. Όλα έτοιμα για το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Δεν έχουμε καλάθι.
πολλά νεύρα από τους Gunners, θα πρέπει να ηρεμήσουν. Είναι έμπειρα παιδιά, γνωρίζουν ότι θα πάρει και το φάουλ. Θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Μπάλα στο σίδερο. Εντάξει, 29, στο σύν 13. Πάρτο! Παραγκόντς θα στορκίσει. Ο Ζούρος πήρε το επιθετικό rebound. Θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Έστωκο στην πρώτη. Έστωκο και στη δεύτερη. 18-29. Θα πιέσουν οι Gunners. Γιαννόπουλος. Σουτ, Ζούρο στο rebound. Θα αφήσει την μπάλα. Ο Κουμανάκης είχε όλες τις προϋποθέσεις υπέρ του να ρίξει τη διαφορά κάτω από τους 10. Με νέο καλάθι και πάλι στους 13, σταθερά μπροστά στη Σαν Αντώνιο. Τη μοναδική φορά που πέρασαν μπροστά οι Gunners στην αρχή, στο ξεκίνημα, 1-2-0. Σταγκιώτης αστόχησε σε σουτ έξω από τη γραμμή των 6.75. Αλέξης, τον καλύτερο παίκτη της ομάδας του, τον Σταύρου, πήρε το φάουλ, θα έχει δικαίωμα για 3 ελεύθερες βολές. Και την ευκαιρία να πάει τη διαφορά για πρώτη φορά στους 15, εφόσον ευστοχήσει πάντα. Άστομο στην πρώτη. Άστομο στην δεύτερη. Έχει άλλη μία, 18-32. Άστοχος μία στις 3, θα πάρει το επιθετικό rebound για την ακρίβεια. Με λίγη τύχη πάει με τους δυνατούς και με τους τολμηρούς και με τους ικανούς, από εγώ.
Ωραία. Κόψει στα ίσα τον Ακουμανάκη. Ο Γιαννόπουλος θα τρέξει τον εφνιασμό. Καραμπέτσος θα κόψει. Καραμάριο, συγγνώμη. Εκπληκτικά. Πολλά νεύρα. Γκάνερς πάρα πολλά νεύρα. Ο Ζωρός κατέβασε το αμυντικό. Θα κλέψει. Ο Αλέξης ήταν αυτός που πίεσε τον Πάνια. Η μπάλα κατέληξε στον Σταύρο. Γιαννόπουλος. Ο Αλέξη. Θα πείσει την μπάλα. 18-34. Στο σύν 16. Για τρεις, είστε τώρα, ο Κωνσταγιώτης. Ανάγκης θα πετύχει ένα καλάθι που το χρειαζόταν πάρα πολύ η ομάδα του. 20-36. Διαφορά είναι στους 16, εδώ θα κλέψει την μπάλα. Καραμπέτσιος πέρασε στο παρκέ. Καραμπέτσιος για τρεις. Πάντα στο σίδερο και έξω. Για τους φιλοξενούμενους. Σιγά σιγά προς το τελευταίο τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Μπάλα στο σίδερο. Αντιαθλητικό. Δύο βολές. Την μπάλα για τους Gunners. Άστρο στην πρώτη. Άντε,
άστοχος και στη δεύτερη. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι απόρρια ενός εκνευρισμού δίχως λόγο. Παραχαμηλά στον Ακουμανάγη. Ο Μανδρώνης αστόχησε, ο Γιαννόπουλος θα κλέψει, θα τρέξει τον ευθυνδιασμό. Έχει τον Σταύρου δίπλα του και πήγε μέχρι μέσα. Σε 2-36 θα παραμείνει. Ο Σταύρου θα μαζέψει το αμυντικό rebound. Παναλαμβάνω, ο καλύτερος παίκτης, ο ηγέτης, ο Σμέρφς. Για τρεις. Εγώ νομίζω ότι εδώ έγινε φάουλ. Εντάξει. Πάνω στο Μανδρώνη. Ο γιατρός, κύριος Σιδέρης. Δεν του ξεφεύγει τίποτα. Εύστοχο στην πρώτη. Την πανηγυρίζει σαν τον Κριστιάνο όταν πετυχαίνει γκολ. Άστοχο στην δεύτερη. 23-36, 1-37. Σταύρου θα παίξει το πικ. Πολύ όμορφη προσπίση, όχι καλό τελείωμα. Τι θα δείξει το βελάκι. Σαν Αντώνιο, μπλε ομάδα. Χαρακτηριστικά υποδεικτής. Δύο δεύτερα απομένουν, θα πρέπει να γίνει ένα σκρίν στο Σταύρο να κόψει μέσα για να την περάσουν την μπάλα. Εγώ αυτό θα σχεδιάσω στο πινακάκι. Αλλά εγώ θέλω και λεφτά για να κάτσω στον πάγκο, δεν κάθομαι έτσι παιδιά. Έχουμε φάουλ στα... Α, είχαμε όχι, ανανεώθηκε η επίθεση στα 14 δευτερόλεπτα. Ο Μανδρώνης κέρδισε το φάουλ. Λέγαμε ότι εγώ δεν κάθομαι έτσι στον πάγκο. Μεγάλο συμβόλαιο. Και πολυετές. Οπότε ξεχάστε με εν ολίγης. Εδώ ο Ακουμανάγης θα κλέψει την μπάλα. Θα μειώσει στους 11. 25-36. Το 20-36, ένα 5-0 σερί. Για να δούμε αν θα τη ρίξουμε τη διαφορά. Εδώ θα κλέψει με την μπάλα. Θα γίνει το φάουλ. Έχει δυναμώσει λίγο το παιχνίδι.
Τεταρτοματικό. Από το επόμενο θα έχουμε πολλές. Δεν νομίζω. Οριακά προλαβαίνουν. 32 και 9. Εδώ ο Μανδρώνης πιέζεται, θα πάρει το φάουλ. Για ποιο λόγο ήταν το πέμπτο μαδικό. Για ποιο λόγο γίνει το φάουλ αυτό. Πέμπτο φάουλ, είχε και 4, είχε και 4 η ομάδα του. Αν είναι δυνατόν. Απίστευτο. Απίστευτο. Έχει η ομάδα του 4 ομαδικά. Έχει ο ίδιος 4. Και πήγε και έκανε φάουλ, πίεσε τον Μανδρώνη σαν να μην υπάρχει αύριο. Ο παίκτης που δεν έπρεπε να το κάνει. Είναι αυτό που λέμε, αν δεν έχεις καθαρό μυαλό, αν σε έχει κυριεύσει ο πνευσμός, αυτά παθαίνεις. 25-38 στο συν 13. Παναγιώτης για 2, Πάνιας. Αμυντικό rebound, 4 δευτερόλεπτα. Θα προλάβουνε. Πρέπει να κάνει το σουτ, θα το κάνει. Τέλος τρίτου δεκαλέπτου, 25-38. Όλα έτοιμα για την τελευταία στροφή της αναμέτρησης. Τρεις, ούτε τώρα, Παπαγεωργίου, όχι. Γουρογιάννης άπαξε το αμυντικό, πήρε και το φάουλ. Για να δούμε ποια από τις δύο ομάδες θα κατακτήσει την τέταρτη νίκη απόψε. Έχουν το ίδιο ακριβώς ρεκόρ. Για τρεις. Μαντρώνης εστόχησε, Παπαγεωργίου τελικά το rebound. Γεωργίου θα πρόβει σε βήματα, ωραίο το ίδιο ήταν μπροστά. Διαχειρός Μανδρώνη, 25-41, διαφορά από την εντύπωση για πρώτη φορά στους 16. Θα απαντήσουν γρήγορα γρήγορα με ταμπλό παρακαλώ, με ακουμανάκι. Έχασε άλλα κι άλλα και έβαλε αυτό, εντάξει, μπάσκετ, έτσι είναι. Τον έχουν ψιλοφορτώσει τώρα νοσαύρου. Ο οποίος ο Κουκαράς δεν βγάζει και άγνα. Έτσι πρέπει, είναι παράδειγμα προς τους γκάντες ο Σταύρου. Ούτε διαμαρτύρεται, ούτε παραπονιέται, ούτε μύρλα. Εδώ βλέπουμε ακόμα τον Παπαγεωργίου, ακόμα διαμαρτύρεται. Δηλαδή εντάξει, είναι εκπληκτικό αυτό που συμβαίνει απόψε. Δεν ξέρω γιατί θα είναι με τέτοια νευρικότητα. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουν τις διορθώσεις τους. Thank you.
4 δευτερόλεπτα απομένουν. Μυρικές μονομαχίες εδώ στο κλειστό των αμελωσίων. Μεντρώνης μέχρι μέσα. Παλεύει για το rebound. Δεν θα τα καταφέρει. 23 θα παραμείνει. Αλλαγές. Τρεις μέσα και αυτό 28-44. Όλο και πιο κοντά στην τέταρτη νίκη πλέον η φιλοξενούμενη. Απάντηση ο κυπεδούχων για άλλη μια φορά θα είναι άμεση. Τρίποντο στον τρίποντο. Τροποντών. Γι' αυτό, ναι, γι' αυτό. 31-47. Ο Τζίλος. Μπάλα στο σίδερο. Εύστοχος στη δεύτερη. 33-47. Ήταν πάνω στην προσπάθεια για σούτριον πόντων. 34-47. Για άλλη μια φορά θα απαντήσουν με τρίποντο. Έμεσο αυτή τη φορά. Νόπουλος από τα πόδια την μπάλα θα περάσει εκτός. Οδηγούμε σιγά σιγά προς το τελευταίο πεντάλεπτο της αναμέτρησης. Πάνια θα στοχίσει. Το μισό καλάθι του Γιαννόπουλου, το άλλο μισό του Τζίλου. 34-49.
Νίκος Αγιώτης θα ρίξει διαφορά στους 12, 37-49. Πάει μέχρι μέσα, 39-49, Ακουμανάκης, 3-20, χρόνος υπάρχει. Σχεδόν στις 3 κατοχές είναι το παιχνίδι. Και κάτι ψηλά. Ο Ζιούρος έκλεψε. Ο Σταύρος θα περάσει και πάλι στο παρκέ με σκοπό να αποκαταστήσει την τάξη. Για τρεις, airball. Παίξτε με το χρόνο ακούστηκε για τον πάγκο. Για μένα η χειρότερη εντολή που θα μπορούσε να δοθεί στο 2-27. Σταύρου δεν θα τα καταφέρει. Διαφορά θα πάει στους 8. Σαράντα 41-49. Μπαίνουμε σιγά σιγά στα τελευταία 120 δευτερόλεπτα. Γιαννόπουλος θα στοχίσει, Ζούρος στο αμυντικό και για να δούμε μήπως έχουμε παιχνίδι από το πουθενά. Ουσιαστικά δεν έφυγε ποτέ από τα χέρια των παιχτών των Gunners εντός χρόνου. Με time out, 1-28, το 41-49 θα παραμείνει. Τέλος time out. Γιαννόπουλος πιέζεται, η μπάλα για τους Gunners. Απαιτείται ένα μεγάλο σουτ. Θα στοχίσουν, Γιαννόπουλος ο rebound, θα πάρει το φάουλ. Βγαίστε έξω, βγαίστε έξω και κατεβείτε κάτω. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό, 41-49. Γιαννόπουλος ζήτησε φάουλ. Τίποτα λένε οι ρεφ, ο Σταύρου αστόχησε. Το σύν 8 παραμένει. Παναγιώτης θα βάλει και αυτό, 43-49. Σε 6 πόντους, ο Γιαννόπουλος θα πάρει το φάουλ. Για 3. Ήταν για 3, 44-49. Δεν έχει συμπληρώσει καμία από τις δύο ομάδες τα 5 ομαδικά. Ως εκ τούτου η επαναφορά θα γίνει εκτός. Απ' έξω.
άσφαγο στην πρώτη. Τα 4.50, 27 και 1, έχουμε time out. Ένα και δύο στο 44-50. Άστοκο στην πρώτη. Νομίζω ότι κάθε βολή που χάνεται απομακρύνει την ομάδα του από το στόχο. Δεύτερη μέσα. Έξι δευτερόλεπτα, σου τριών πόντων, ούτε τώρα. Θα πάρουν τα αμυντικό rebound. Θα πάρουν και το foul. Σαράντα έξι, 51. 45-51, συγγνώμη. Στους 6 πόντους. Απαιτείται ένα μικρό θαύμα. Σίγουρα πρέπει να μπουν οι βολές. Ιδανικά η πρώτη. Η δεύτερη να χαθεί. Να πάρει ένα ριμπάου, να μπει ένα τρίποντο, γρήγορο φάουλ. Χρειάζονται πολλά πράγματα για να γυρίσει αυτό το παιχνίδι. Άστοχος κάπου εδώ. Τέλος παιχνιδιού. Οι Σαν Αντώνιο θα πάρουν την τέταρτη νίκη. 45-51 για το πρωτάθλημα της development.